Κύριε Αλεξανδράκη, τι έχετε να μας πείτε για το περιστατικό τότε με την προσγείωση του αεροπλάνου? Βεβαίως, Ήτανε? Πιο δυνατά, ρε. Ναι, ένα πιάνω, από αυτό. Ήτανε? Ήταν καλά, ήταν κομμένος. Κομμένος, γιατί? Κομμένος, ναι. Πώς έγινε το σκηνικό με το αεροπλάνο? Πέρυσι μου είχε δουλειά που ήταν μόλις που βρήκα. Φώναξε λίγο να σε... Λέω, μόλις που το πήγα έγινε. Α, Ακριβώς και το δεδομένο έγινε. Αυτό ήταν κομμένος και ήταν το αεροπλάνο. Πάω το πυριλιό και αυτό πάει μπροστά, πάει πίσω εκατό να φύγει. Τι είναι το προσγειώσει, εσύ είναι ο πιλότος? Εγώ με τις ρακέτες. Α, με τις ρακέτες, α. Και όταν τελείωσε, λέει αυτός ο πιλότος λέει ότι έκανε μαλάκι και λέω ότι δεν ήταν μαλάκι. Ο άλλος πίσω πιλότος λέει ότι δεν έπρεπε γιατί είπαν ότι ήταν φορωμένος και δεν μπορούσε να το πέρα. Ενώ θα πάει πίσω αυτό που έκανε μαλάκι λέει ότι ξέρω πώς δεν φταίει κανείς, θα με κοιμήσω. δηλαδή εσύ τι κίνηση του έκανες? Πώς τον έκανες με τη ρακέτα? Για κάνε τις κινήσεις με τη ρακέτα. Στην προσγείωση, πώς τις έκανες? Χωρίς και τα γυαλιά? Δεν μπορούσα να μου Κάντε λίγο τις κινήσεις. Πώς έκανες? Δώσ' του δύο ρακέτες, πάρε δύο ρακέτες. Θα κάνει έτσι με τα χέρια. Με τα χέρια. Χωρίς ρακέτες. Χωρίς ρακέτα. Πώς θα έκανε? Γιάννη, πώς έκανες τα ρακέτες έτσι? Είχαμε στηθεί από την 27, εγώ είχα πάρει από το Βεϊτζέβη διαταγή από την Παμεχάου της Αυγής από το 27 και από το 9 και πέμενε και Ολυμπιακή. Δεν ήταν το τάκι που ήταν, τα Κυριάκη πέφτουν Ολυμπιακή και αυτό ξένο. Είχα συζήμει τις ρακέτες και του έκανα το θέμα από μακριά με έβρισκα. Εγώ τα μισάκια στο δεξιό στροφή έκανα αυτό και τον τραβάω από εδώ. Από εδώ, αυτός έφυγε και πάει όχι από το διάδρομο τα λουλούδια. Τα λουλούδια πήγε. Όταν φωνάζει είπα αυτό ξάπηκε μετά, αλλά και μου έκανε Τι πήγαινε, το αεροπλάνο πήγαινε έτσι, γύρω γύρω. Ναι, και φωνάζει είπα σταματήστε τον και αυτό έλεγε νο. Και κατέβηκε και τελείω που το παγκράψα το αεροπλάνο από το μαζό που έκανε αναφορά ότι ήταν φερομένος το μαζό του και δεν μπορούσε να το καθαρώ. Λέγανε το βλέπαμε και Τα είπες όλα όμως, Ήταν και ο Τάκης, μαλακία έκανε λέει. Όχι για είναι αυτό ο Τάκης που κάνει τα ίδια, ο Τάκης το έλεγα εγώ. Αυτό ο μαλάκας που ήταν φερομένος και μην του κάνει καθόλου. Το αεροπλάνο ήταν γεκά και αυτό που έκανε μαλακία δεν φταίει για καθόλου. Είναι αυτό που θεωρώ ο Τάκης. Που έχει ξέρει και πιάνει αεροπλάνο φοβερά. Είναι σίγουρο αυτό. Είναι σίγουρο, εντάξει, άμα είναι σίγουρο, εντάξει. Και έτσι αποφύγαμε και διπλωματικό επεισόδιο, Λοιπόν, μετά το χαρτί, όχι το μαζό, ήταν υποχρεωτικό χαρτί και όταν κατέβει η αερολάν, δεν πιάνω εγώ συνέχεια. Άμα είναι το Φατζη Νικολάου. Μια εγώ, μια Φατζη Νικολάου. Πόσα αεροπλάνα έχεις προσγειώσει? 6 και 5. Έχει τύχει. Αερολάν, ένα Ηράκλειο, ένα Μεσημερίδη και μια... Περίμενε. Πες μου λίγο να το καταγράψω. Αν έχεις καρφώσει κανένα αεροπλάνο. Πες μου λίγο με το δίπλωμα οδήγησης τι έγινε. Μετά από πόσες φορές το πήρες? Περίμενε, πήρα το παπί, για μικρή καρτέλα, αλλά για το αυτοκίνητο που πήγα να βγάλω, ενώ όταν ήμουν καλά, πήγα να κάποιο λόγο και το τέτοιο, και απλώς κάτι προβλήματα. Και με δηλαδή εγώ πήρα πόδι, έβαλα υπογραφή, με βάλε όλοι οι γιατροί, έβαλε αυτόν. Και τώρα περιμένω το εξάμενο να πάρω μπορεί να αλλάξει πριν. Πόσα λάθη έκανες την τελευταία φορά? Πόσα λάθη έκανες? Τελευταία φορά είχα κάνει το και μετά αλλάξανε τα χρήματα και είναι μόνο οδήγηση. 8 στα 10 λάθη είχες. Εντάξει, δεν ήταν τίποτα. Τώρα είναι μόνο οδήγηση. Άμα περάσουν θα το πάρουν. Φανταστικό ποσοστό. Μόνο οδήγηση. Ποια φορά ήταν αυτή που έδωσες? 500ωστή? Αυτή μάλλον η φορά από ό,τι άκουσα πρέπει να την είχες πάρει δώρο. Από τις πολλές που έχεις δώσει σου δώσαν και μία δώρο, Και έδωσες δώρο, προσφορά. Γιατί πρέπει να πληρώνουμε και προβλήματα. Στις 200 παίρνεις και μία δώρο. Γιατί έφτανε οκ, αυτό δεν έβαλε υπογραφή. Γιάννη, το πήρες. 4, παραπάνω τίποτα. Πόσες φορές έχεις δώσει δίπλωμα αυτοκινήτου? 200 ή παραπάνω? Δεν είναι κάπου κοιτάει. 280? Έκανα 3 με 4 λάθη. Κάθε μέρα πάει να πει και λέω μια μέρα μπορώ να το πάρω στο βιβλίο και βάζω ένα αυτοκίνητο πρώτο που μου κάνει μια ερώτηση που γενιά, ενώ τη διάβατα βάζω που δεν ήταν αυτοκίνητο. Κάμα το πειραζό το λέω. Μα ήταν δυνατό. Ρε Γιάννη, για αυτοκίνητο έδινες, θα σε ρωτάει για το ποδήλατο. Δεν λέω ήταν η ερώτηση μέσα να βάλει, περνάει πολύ. Αυτό είναι το πιο ωραίο το άλλο, ήταν 30 χρόνια, θα πρέπει να λέει. Είναι ακούμπατη ρε, ακούμπατη εσύ. Κοίτα θα μου θα πω. Ακούμπατη την πετσέτα. Γιατί πάνω μια στροφή έτσι,
μια σου πει έτσι. Και σου λέει να περάσει το όβαζο του δέντρου και το αυτοκίνητο. Να μην την κράξουμε Γιάννη. χωρίς τότε. Εμένα γιατί δεν έπαιρνε τα βίντεο μου, τον έφαλε πριν βίντεο. Γιάννη, θεωρία. Είναι πάνω από 30 δευτερόλεπτα. Γιάννη. Στο Facebook μέχρι 20 δευτερόλεπτα ανεβαίνει. Πού? Θα μου κάνει Κοιτάξτε. τώρα. Σου δείξω Τα μετά. έχεις περάσει. Με το πάλι, όχι με το καινούργιο τώρα από πέρα να κάνω τα μάτια με το βοήθεια να δώσω. Αν παίρνω το αυτοκίνητο και μου είχε απλώς όλο UK, Περίμενε. θα κάνω αυτό για να κατασμάρει το Πορεία έχεις δώσει. Όχι, κάτσε κάτω. Τουτάνα. Πορεία. Γιάννη, ένα σίγουρα δεν είναι. Ναι, αλλά... Σε βρέξω λίγο. Έλα, λίγο, λίγο. Όχι ρε, όχι. Άσε τώρα, ρε. Αλλά σε αυτό. Ω, αυτό. Δεν μου λες, όταν έδινες φορές και αυτά τα γυαλιά. Γιατί? Απαγορεύεται, δεν απαγορεύεται. Για μαγίλιο. Άμα χίλιο τι κάνεις, καλά είναι. Καπέλο. Κατεβάζει τα παράθυρα, δεν είναι Κατεβάζεις τα παράθυρα. Κάποιος κορμάς. Αυτό το κανάλι, δύο από τα καινούργια. Ενώ μας έκανε τα μάτια μας. Λες και το ξέρω, άρα. Έχω και ένα μωρό. Δεν θα μαθαίνω ο άλλος που έχει τα σέινα, δεν βλέπω πίσω. Θα μόνο τα προηγούνται πιτάλια. Γιατί θέλεις εξηγήσει. Το πόδι πώς είναι ρε, από το χτύπημα πέρσι. Το πρίξιμο. Κάτω ρε, σε ένα τράγανο. Είναι αυτό που είχα... Αυτό που βάζω στην αρχή, αυτό που πήρες πριν ένα μήνα. Αυτό είναι το μένει στα ημάτωμα, δεν ξέρω ακόμα. Θα έχει προσθέσει μηγάκι, μην του γυρίσει του γυρίσει μέσα δεύτερο. Το δαχτυλάκι το μικρό τι είπατε ρε και πρίστηκε. Ναι.